Το κέντρο υποβοηθούμενης αναπαραγωγής λειτουργεί στον Πειραιά από το 1992. Η τεχνογνωσία του προήλθε από το Royal Women Hospital της Μελβούρνης, Αυστραλίας, όπου και εκπαιδευτήκαμε. Σήμερα πραγματοποιούμε περίπου τους 300 κύκλους υποβοηθούμενης αναπαραγωγής ετησίως με πολύ καλά αποτελέσματα. Το κέντρο στελεχώνεται από ειδικευμένους γιατρούς, μία γιατρό εργαστηρίου, 2 βιολόγους εμβριολόγους, 2 ΜΕΕΣ και γραμματιακή υποστήριξη. Λειτουργώντας αδιάλειπτα όλο το χρόνο, εξυπηρετεί ζευγάρια που επιθυμούν να μπουν σε κύκλο εξωσωματικής γονιμοποίησης ακόμα και σε περιόδους διακοπών. Από την 1η Πρώτου 2007 το κέντρο μας λειτουργεί σε νέες σύγχρονες εγκαταστάσεις επί της οδού Σαχτούρη 24 στον Πειραιά,